Αμάν, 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 αμάν. Τρέχα, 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 τρέχα. Άιστα κομμάτια. Hey guys, Tanya Wolf εδώ και σήμερα παίζουμε το Dino Terror 3 και ναι, ξέρω ότι είπα ότι δεν θα ξαναπαίξω horror games και ούτε θα κάνω gameplay στο κανάλι μου, αλλά παιδιά, γιατί πιστεύετε ακόμα όλα όσα λέω? Τέλος πάντων, θα παίξουμε με τον Tyrannosaurus Rex. Γιατί, να, έχει και τους δύο Velociraptors, αλλά πραγματικά δεν έχω καμία διάθεση να παίξω με τους Velociraptors μέσα στα πόδια μου, γιατί πραγματικά δεν έχετε δει όταν έπαιξα τον Dino Terror 1, γιατί δεν το ηχογράφησα ποτέ, αλλά μπρα. Καλύτερα που δεν το είδατε, γιατί ήταν εφιάλτες για μένα, οπότε άσε καλύτερα να μην έχουμε τους Velociraptors μέσα στα πόδια μας, να κάνουμε τη δουλειά μας. Και πιστέψτε με, μόνο ο Tyrannosaurus Rex είναι αρκετός για να προκαλέσει άγχος. Το έχω παίξει αυτό το παιχνίδι τουλάχιστον 4 φορές μέχρι τώρα. Βέβαια αυτό ήταν πριν κάτι φεγγάρια. Δεν πολύ θυμάμαι και πολλά, αλλά που σκατά είναι οι κάρτες που χρειάζομαι για να ξεκλείδωσω την πόρτα. Έλεος. Παίζει να μην θυμάμαι καν τους διαδρόμους εδώ πέρα. Εδώ, dead guy. Εκεί μέσα έχει το όπλο. Αλλά να σου πω κάτι, δεν νομίζω να χρειαστώ όπλο αυτή τη φορά. Θα το ρισκάρω. Θα παίξω σε hard mode. Χωρίς να χρειαστώ όπλο. Κλειστό είναι. Get the red line. Οκ. Παιχνιδάκι. Για να δούμε. Τα κατάφερα ρε. Όχ. Φίλε, όλα καλά? Σε βλέπω, είσαι πτώμα. Πολλή δουλειά. Καταλαβαίνω. Εδώ... αυτό πρέπει να είναι το αυγό της Sapphire. Το ενός Velociraptor δηλαδή. Θα το χρειαστούμε αργότερα. Προς το παρόν μια κάρτα ψάχνω. Bingo! Yeah! Card, access card, βασικά. Για το νούμερο 4. Για την γεννήτρια 4 δηλαδή. Εδώ είναι οι 2. Λογικά. Εδώ πέρα είναι η 3. Άρα εδώ πέρα θα είναι η γεννήτρια 4. And I'm right. Το θυμάμαι αυτό. Δεν είναι εύκολο. Μην το βλέπετε έτσι παιδιά. Πρέπει να ξέρεις πότε να πατήσεις το κουμπί. Ωραία. Τώρα η άλλη κάρτα που ήταν ρε εσείς? Εγώ θυμάμαι ότι ήταν μέσα σε ένα από αυτά εδώ τα κυβότια. Δεν ξέρω τι φάση, ποιος σκέφτηκε να τα αφήσει σε αυτή τη διάταξη. Αλλά οκ. Σε ποιο απ' όλα να είναι τώρα? Κοίτα ρε, μπέρδεμα. Όχι, ούτε. Νάτι! Στα κομμάτια. Καλά θυμόμουν. Access card για την γεννήτρια 2. Οκιντόκι. Πάμε πάλι από εδώ. Εδώ είναι η 3. Η 2 είναι η ακριβώς επόμενη. Είδατε πόσο πιο εύκολο είναι όταν δεν έχεις τους Velociraptors να σε κυνηγάνε παντού. Ωραία. Φάκα! Έλα τώρα ρε. Μια χαρά το πήγαινα. Είδατε πως σας είπα ότι δεν είναι εύκολο.
Ωραία. Ξεκίνησε και η γεννήτρια 2. Άλλες 2 μένουνε. Τώρα πώς το καλό είναι οι άλλες 2 κάρτες. Ο Έο. Σαν πως θυμάμαι. Γιατί αυτή η διαδρομή είναι τόσο σκοτεινή. Θα μου πείτε γιατί είσαι σε horror game, Τόνια. Σωστό και αυτό. Πάμε από εδώ. Reception! Κανείς? Δεν είναι κανείς εδώ. Δεν δουλεύει κανείς. Ταξινέτε, τι κάνετε? Αυτή η πόρτα που βγαίνει. Α, σκοτεινό διάδρομο πάλι. Ωραία. Πάμε από εδώ. Α, λες. Ωχ, πάλι αυτό. Εντάξει, εύκολο είναι. Απλά μερικές φορές γίνεται λίγο complicated. Όχι, δεν έχει. Μήπως είναι εδώ μέσα καμία κάρτα. Oh! And I was right again. Για τη γεννήτρια 3. Τέλεια. Πάμε πάλι από εκεί που ήρθαμε. Άντε και μετά άλλη μια γεννήτρια μένει να κάνουμε activate. Ωραία, εδώ είμαστε. Έλα. Μπράβο. Ωραία. Ωραία. Τέλεια. Τώρα η access card για την πρώτη γενέτρια που είναι? Πού είναι? Δεν θυμάμαι. Ή μόνο βασικά θυμάμαι, αλλά δεν θυμάμαι πού είναι η πόρτα για να πάω σε εκείνο το δωμάτιο. Αυτού. Άρα πάλι στους διαδρόμους με βλέπω. Ότι γυρνάω. 5 minutes later. Πού είναι το πορτάκι, ρε? 6.5 hours later. 2,000 years later. Έτσι βασικά να έχω κάνει κύκλο. Ναι, έχω κάνει κύκλο. Μπρε. Ξαναβγήκα από εκεί που ήμουν. Άσε τα κομμάτια, καλά. Καλά, πάω από εδώ. Άρα εσύ, από εκεί πρέπει να είναι. Τώρα αρχίζω να θυμάμαι. Τώρα μου έρχονται flashbacks. Ωραία. Πάμε. Α, να τα πρωτάκια. Εδώ είναι, ρε. Άσε τα κομμάτια. Ωραία, τώρα πάμε crouch. Βασικά crouch δεν λέγεται αυτό, αυτή η στάση. What? Whatever. Εν τω μεταξύ, ακούτε τα βήματα του T-Rex? Εκεί πέρα είναι ο T-Rex. Σε εκείνο το δωμάτιο. Θα το συναντήσουμε πολύ σύντομα, που πρέπει να κάνουμε και ένα puzzle για να πάρω τον κωδικό. Αυτό είναι που με αγχώνει πιο πολύ. Για να δούμε πού είναι. Και έξω είναι. Ανοίξω πόρτα. Τι ανοίγω? Πού είσαι, πού είσαι, πού είσαι? Οχ. Μπαίνουμε μέσα, μπαίνουμε μέσα, μπαίνουμε μέσα. Δεν την ξαναπατάω. Δεν την ξαναπατάω. Όπως τότε είναι το Terror 2. Δεν την ξαναπατάω. Όταν ξανακάθομαι μπροστά σε τείχους. Γιατί σε αυτό το universe... Α, να! Και η κάρτα για την πρώτη γεννήτρια τη βρήκαμε. Καλά θυμόμουν. Ωραία, τώρα... σε αφήνω λίγο μόνο σου, Ρέξη, και επιστρέφω αμέσως. Bye! Το μεταξύ μέρες που το λέω bye, λες και θα μου απαντήσει. Ωραία. Πάμε να κάνουμε activate και την πρώτη γεννήτρια. Και από εκεί είμαστε ok, είμαστε έτοιμοι. Μετά θα έρθω να κάνω και το puzzle για τον κωδικό. Όχι, Παναγία μου, βοήθα. Και τέλος να πάρουμε και το αυγουλάκι της Sapphire. Δεν ξέρω τι φάση, γιατί το παράτησε εκεί πέρα που το παράτησε. Και μετά θα είμαστε ελεύθεροι να φύγουμε. Πιο γρήγορα δεν μπορώ να πάω, ρε παιδιά. Δεν μπορώ να πάω πιο γρήγορα. Τέλος πάντων. Έλα, το έχεις. Μ' αρέσει που λέω ότι το έχω και μετά αποτυγχάνω φάση. What the heck. Οκ. Ωραία. Μπράβο. Τέλεια.
Και τώρα πάμε να αναμετρηθούμε με τον Τυραννόσαυρο Ρεξ. Τώρα να δεις τι έχει να γίνει. Ρε γλέντια. Είμαι και θαυμάστριά του, ξέρετε. Έχω δει όλες τις ταινίες του Jurassic Park. Να του ζητήσω αυτόγραφο. Πρέπει να μου δώσει. Μπορεί και όχι. Αλλά. Να σας πω κάτι, ακόμα και αν με φάει, και αυτό σαν αυτόγραφο θα είναι. θα καφιέμαι εγώ μετά. Θα λέω. Εμένα ξέρεις ποιος με σκότωσε. Με σκότωσε ο freaking Tyrannosaurus Rex from the Jurassic Park, motherfucker. Και chill, Τόνια, chill. Ωραία. Ήρθε η ώρα σου, Ρεξί. Ήρθε η ώρα σου. Τώρα, βασικά, η δική σου θα είναι η δική μου. Θα είναι. Anyway, start. Και ξεκινάμε με το πρώτο round. Κάτι θυμάμαι από αυτά. Ωραία, ξεκινάω πρώτα από το μεσαίο. Ωραία. Πάντα από το μεσαίο ξεκινάμε δηλαδή. Όχι, εκεί είσαι. Και μετά φέρουμε την ακτίνα σε αυτό που είναι στη γωνία δεξιά. Λογικά όπως κοιτάμε θα δουλεύει. Οχ, έρχεται, μη με δει. Μη με δει. Αυτό που με τη σπάει στα νεύρα είναι ότι εκεί που περπατάει ξαφνικά ή σταματάει ή αλλάζει πορεία. Δεν μπορεί να αποφασίσει πού να πάει. Ο καημένος τον έχουν γι' αυτό να εχμαλωτήσει εδώ μέσα. Ωραία. Γρήγορα. Ανεβαίνουμε. Όσοι είμαστε εδώ πάνω είμαστε ασφαλείς. Don't worry. Δεν μας φτάνει εδώ πάνω. Ωραία. Και το πάμε σε εκείνο εκεί πέρα. Κάνε δουλειά σου εσύ, Ρέξη. Κάνε δουλειά σου. Nothing is happening over here. I'm just trying to get a password. By the way, ήσουν πολύ ωραίος στις ταινίες σου, μπράβο. Με είδε. Παιδιά, με είδε. Τώρα σιγά μην κατέβω. Δεν κατεβαίνω άμα δεν φύγει. Ελπίζω να μην μείνει εδώ. Please μην μείνεις εδώ. Ωραία, φεύγει. Ωραία. Γιατί ξαναγυρνάει, ρε. Μπάσταρδε. Γιατί ξαναγυρνάς. Βλέπετε, αυτό είναι που δεν μπορώ. Μερικές φορές σε αυτό το game είναι λίγο σπασμένο. Θα φύγεις. Δεν φεύγει. Παιδιά, δεν φεύγει. Δεν κάνω τώρα εγώ να ρίξω μια τρεχάλα να φτάσω στο επόμενο. Να τελειώσω τη δουλειά μου, γιατί κάνω δουλειά εγώ εδώ πέρα. Όχι τίποτα άλλο. Δεν νομίζω να με προλάβει. Άμα τρέξω γρήγορα. Μπορεί και να μην με προλάβει, αλλά. Λοιπόν, ξέρεις τι. Ίσως το ρισκάρω. Ίσως. Και το ρίσκαρα. That was a close one, dude. That was a close one. Okay. Αυτό το πάμε σε αυτό ακριβώς δίπλα. Ωραία. Άντε φύγε εσύ από εδώ κάτω. Πες στο κατόπι. Πάμε. Γρήγορα. Πού είναι η σκάλα. Πού είναι η σκάλα, ρε. Παναγία μου. Δεν με πρόλαβες. Τι κάνω με τη ζωή μου. Ωραία. Σε αυτό ακριβώς δίπλα. Μπορώ να μετακινηθώ και καλά πάνω σε αυτά τα ό,τι και να είναι. Ωραία. Πεδίο ελεύθερο. Πάμε. Ωραία.
Εκεί. Γιατί έρχεσαι πάλι εδώ, ρε? Τι θες από μένα, τι θες από τη ζωή μου, πες μου. Γιατί με βασανίζεις? Ήμουν και θαυμάστριά σου να πάρει. Άντε φύγε, άντε φύγε. Γιατί πας εκεί που θέλω να πάω κι εγώ? Γιατί μου το κάνει αυτό? Άντε μπράβο, άντε ξεκουμπήσου. Άντε φύγε. Και please μην κοιτάξεις πίσω σου, μην κοιτάξεις πίσω σου. Ας μην κοιτάξεις πίσω του. Ωραία, προλάβαμε. Αυτό το πάω, όχι εκεί. Σε αυτό εδώ βασικά. Τι είναι, με είδε πάλι? Με είδε πάλι. Τέρενα! Παναγία μου, μια δουλειά δεν μπορώ να κάνω. Τώρα τι γίνεται, πώς πάω εκεί πέρα? Θα με κυνηγήσει στάνταρ. Άμα κουνηθώ τώρα, ωραία, φεύγει. This is my chance. This is my chance. Έλα. Προλάβα πάλι. Ωραία, δόξα τω Θεώ. Έλα, ένα τελευταίο. Για τον πρώτο γύρο τουλάχιστον. Έχω άλλα 3 puzzle μετά. Yes! Ωραία. Τουλάχιστον η πόρτα είναι εδώ κοντά. Δεν νομίζω να με προλάβει. Δεν θα με προλάβει. Άμα φύγω τώρα. Ωραία. Πάει το πρώτο. Πάμε τώρα στο δεύτερο. Πάλι από το μεσαίο πρέπει να ξεκινήσω. Ωραία. Και πάω την ακτίνα στο ακριβώς δίπλα από αριστερά. Ωραία. Μετά έτσι, έτσι και έτσι. Εντάξει, εύκολο είναι. Βέβαια με το direct στα πόδια σου οτιδήποτε μπορεί να συμβεί. Οπότε... Ωραία. Τρέχουμε πάλι για το μεσαίο. Μην κουνηθείς εσύ από εκεί. Κουνήθηκε. Τέλεια. Και πάμε σε αυτό εκεί πέρα. Δίπλα. Εκεί. Κάνε διάσωση εκεί πέρα. Μην αγχώνεσαι. Όλα καλά εδώ πέρα. Οκ. Τυχερή ήμουν αυτή τη φορά. Τώρα αυτό νομίζω το πάω σε αυτό εκεί. Ναι, καλά θυμάμαι. Λες να με προλάβει άμα πάω από εδώ προς τα εκεί. Οκ, το ρισκάρω κι αυτό. Όλο ρισκάρω σήμερα. Ωραία, μην κουνηθείς. Μην κουνηθείς. Τέλεια. Τώρα αυτό το πάω εκεί πέρα. Κοίταρε που πηγαίνει. Επίτηδες το κάνει, σίγουρα επίτηδες το κάνει. Δεν εξηγείται αλλιώς. Και τώρα ξαναρχεται από εδώ πέρα. Προφανώς. Προφανώς. Στρίψε, μπράβο, στρίβει, ωραία. Ωραία. Τώρα είναι ευκαιρία μου να φύγω. Και φεύγω. Μην κουνηθείς εσύ από εκεί, please, μην κουνηθείς. Ωραία. Τώρα αυτό... εκεί. Οκ, νομίζω θα
προλάβω. Σταμάτησε. Προλαβαίνω. Αμάνε. Ελπίζω να μην με είδε. Με είδε. Νομίζω με είδε. Όχι, δεν με είδε. Δόξα τω Θεώ. Οκ. Τώρα θα το πάω εκεί. Μπρε. Πάλι εδώ σταμάτησε. Δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω, ρε φίλε. Ωραία, πήγαινε από εκεί. Κάνε κανένα τσιγάρο, πιες κανένα καφέ. Τσίλα ρε. Πιάσε με να κάνω τη δουλειά μου, σαν άνθρωπος. Βάζε τα κομμάτια. Απορώ, γιατί συνεχίζω να παίζω horror games με δεινόσαυρους μετά από όλα αυτά που έχω περάσει. Είμαι λίγο μαζόχα, ή μου φαίνεται. Τέλος πάντων, πάει και το δεύτερο. Άλλα 2 μένουνε. Please μη γυρίσεις πίσω, Ωραία. Πάμε στο τρίτο τώρα. Πάλι από το μέσα ξεκινάμε, προφανώς. Φέρνουμε την ακτίνα σε αυτό ακριβώς μπροστά. Μετά πάμε από τα αριστερά πάλι. Αχα. Μετά στο δεύτερο δεξιά. Κάτω δεξιά. Μετά στο δεύτερο πάνω και ωραία. Εύκολο δεν είναι, αλλά δεν το έχω κάνει μόνο μία φορά, οπότε I guess. Θα προλάβω να πάω στο μεσαίο τώρα. Θα προλάβω. Αγίου. Also a close one. Ωραία. Σε αυτό εδώ. Και μετά σε εκείνο εκεί. Ωραία. Πάμε. Έλα, έχω πάρει φόρα. Ούψ. Έλα. Δεν μου κάνεις κόμξε. Εκεί. Ωραία, είναι μακριά. Δεν νομίζω να με προλάβει. Τώρα. Σε αυτό εδώ. Κάνε δουλειά σου, αγόρι μου. Δεν συμβαίνει τίποτα συναρπαστικό εδώ πέρα. Απλά κάνω ένα puzzle για να μπορέσω να φύγω. Ελπίζω να τα καταφέρω. Ωραία. Γιατί ξανάρχεται από εδώ. Δεν κάθεσαι σε μια θέση, ρε. Δεν κάθεσαι σε μια θέση. Λάθος θέση βρήκες. Άντε, πήγαινε από εκεί. Δεν με βλέπει από εδώ, όχι. Με βλέπει μόνο άμα κάνω πολύ μεγάλες κινήσεις, λογικά. Ωραία. Πάμε τώρα από εδώ. Αυτός κάθεται εκεί πέρα τώρα. Μια χαρά κάνει. Όχι, εσύ, νομίζω. Δεν θυμάμαι πού πάει αυτό, ρε. Όχι, κάτσε. Δεν νομίζω ότι πάει εκεί. Ναι, ρε γκαντεμιά. Ξέχασα πού πάει αυτή η ακτίνα τώρα. Πώς θα μπορέσω να πάω να κοιτάξω πάλι τον πίνακα. Ρε. Κοίτα μπέρδεμα. Εδώ θα κάτσει. Ωραία, εδώ θα κάτσει. Άντε, μπράβο. Φύγε.
Άρα εσύ. Εδώ πάει, τώρα το θυμήθηκα. Στο δεύτερο απέναντι. Στα κομμάτια. Όχι, εντάξει, ξεκόλλησα. Πού είναι τώρα όλος? Α, από εκεί πήγε. Όχι ρε φίλε, γιατί πάει προς τα εκεί? Είναι λες και διαβάζει τις σκέψεις μου, λες και μαντεύει προς τα που θέλω να πάω μετά. Δεν λες. Ωραία, εντάξει, δεν με νοιάζει, δεν με νοιάζει. Προλαβαίνω. Ωραία. Τώρα... Αυτό... Α, ναι, εκεί πάει. Μπρα, έπρεπε να πάω κατευθείαν σε αυτό εκεί πέρα. Ωραία, τέλος πάντων. Αυτό τώρα το πάμε εκεί. Ωραία. Οχ. Σταμάτησε πάλι. Πού θα πάει τώρα, πού θα πάει? Ελπίζω να μην έρθει προς τα δω. Οχ, προς τα δω έρχεται. Δεν τα έκανα τη γλώσσα μου. Ρε, μου τα έχεις πρίξει, το ξέρεις? Μου τα έχεις πρίξει. Ωραία, ξέρω ότι δεν έχεις και πολύ space εδώ πέρα να περπατήσεις, αλλά και πάλι. Γιατί πρέπει να είσαι μες στα πόδια μου? Στην κυριολεξία, γιατί πρέπει να είσαι μες στα πόδια μου? Τέλος πάντων. Άντε, σηκωφίγε. Ωραία. Πάει. Γιατί στρίβει? Με στρίβεις από εκεί. Δεν με νοιάζει. Εγώ πάω για ό,τι γίνει. Το ρισκάρω. Αμάν. Μέιδε. Ουφ. Αχ, Παναγία μου. Δεν με πρόλαβε. Ωραία. Πω ρε παιδιά. Αν μπορούσατε να νιώσετε την καρδιά μου αυτή τη στιγμή, πόσο γρήγορα χτυπάει. Ωραία. Τώρα πρέπει και εγώ να πάω να δω τον επόμενο πίνακα για το τελευταίο puzzle. Πώς πάνε τώρα μέχρι εκεί? Καλά, θα περιμένω, δεν με νοιάζει. Θα περιμένω. Δεν το ξαναρισκάρω. Or will I? Ίσως αν τον πάρω στο κατόπι, αν τον πάρω από πίσω και δεν με δει. Αλλά όχι, δεν θα δουλέψει ποτέ αυτό. Το έχω δοκιμάσει μια φορά. Ωραία. Πάω και ό,τι γίνει. Αμάν. Τρέχα. Άιστα πια. Το περίμενα, έλεγα δεν θα με σκοτώσει κανείς να σε αυτό το παιχνίδι. Να τι παθαίνω τώρα. Δηλαδή, μπράβο μου που το ρισκάρω κιόλας. Να που με έβγαλε αυτό το ρίσκο. Τέλος πάντων, πάμε πίσω τώρα. Ελπίζω για το καλό σας να έχει κάνει save. Που λογικά θα έχει κάνει save. Δεν γίνεται να μην έχει κάνει, γιατί εγώ αυτό δεν το ξανακάνω. Παιδιά. Πραγματικά. Τώρα είμαι μέχρι εδώ είμαι. Εκείνο το αυτόγραφο που λέγαμε, το πήρα τελικά. Oh, what an honor. Thank you very much. You little bitch. Δόξα τω Θεώ, έχει κάνει save. Ωραία. Πάμε να κάνουμε και το τελευταίο puzzle τώρα και να πάρουμε αυτό το ρημαδοκώδικο, να φύγουμε επιτέλους. Να ζήσουμε τη ζωούλα μας.
τις ζωές που μας έμειναν δηλαδή. Ωραία. Τώρα αυτό είναι λίγο ζιγζάκ. Το πάω από εδώ. Μετά σε αυτό εδώ πάνω. Παιδιά, αυτό είναι υπερβολικά περίπλοκο. Όταν το έπαιζα για πρώτη φορά δεν είχα καταφέρει να κάνω κανένα από αυτά τα puzzle. Πραγματικά απλά το παράτησα. Αλλά τώρα όμως έχω κάνει πιο πολύ practice. And I know what I'm doing. I think. Anyway. Γεια σου Ρέξι. Again. Νομίζω ότι με έφαγες. Έκανες λάθος. Ωραία. Πάμε να τελειώσουμε γρήγορα και με αυτό. Ωραία, τώρα αυτό το πάμε, νομίζω, πέρα. Ωραία, this is our chance. Γρήγορα. Oh no, you will not eat me again, Rexy. Not again. Αυτό είναι ήδη εκεί πέρα. Έρχεται κατά εδώ. Εγώ δεν το κουνάω από εδώ πάνω. Δεν το κουνάω, τώρα το πήρα το μαθημά μου. Δεν το κουνάω. Πρέπει να κάνω τη δουλειά μου όμως. Άντε, θα φύγεις από εκεί. Θα φύγεις. Δεν φεύγει. Κοίτα σε τι στάση κάθεται ρε. Λες και συγκάκε. No offense. I did not say anything. Ωραία, καλή σαβρούλα. Please μην είσαι ο επόμενος που θα αναγκαστώ να κάνω τσάντες. Σαν τον προηγούμενο. Οι παλιοί θα ξέρουν τι εννοώ. Θα μ' άκουσε φαίνεται, έχετε κατά εδώ πάλι. Έλα να τις φας. Έλα να είσαι άντρας. Έλα να φοράς παντελόνια. Όχι, πάλι θα με τα παντελόνια, βασικά. Αποτυχημένο αστείο. Άντε μπράβο. Συνέχισε τη βόλτα σου. Να συνεχίσω λίγο τη δική μου. Μισό, γιατί ξέχασα πάλι. Πρέπει να δω να τα πάω καλά μέχρι τώρα, γιατί πραγματικά αυτό εδώ είναι confusing. Ωραία. Καλά τα πάω. Τώρα αυτό πρέπει να το πάω εδώ κάτω. Μετά στο δεύτερο απέναντι και ένα ζυγζάκ εδώ πέρα, έτσι. Ωραία. Οκ. Πρόβλημα. Πώς ξαναπάω πάλι εκεί πέρα. Ωραία, φίλε. Κοίτα να δεις. Ωραία, βγαίνω και ό,τι γίνει. Δεν νομίζω να με προλάβει. Δεν θα με προλάβει. Νομίζω ότι καν με είδε. Ωραία. I was lucky. Ωραία, τώρα. Ναι. Το πάνε σε εκείνο εκεί πέρα. Κοίτα ρε πάλι. Στον δρόμο μου σταμάτησε. Αν είναι δυνατόν. Ρε! Έβλεπα και τους extreme dinosaurs μικροί να πάρει ευχή να πάρει. Είναι κρίμα. Γιατί εσύ να έχεις βγει έτσι. Άντε τράβα από εκεί. Τράβα στην ευχή από εκεί. Ωραία, θα προλάβω. Να το ρισκάρω πάλι. Ωραία, το ρισκάρω πάλι. Δεν με νοιάζει. Εγώ θέλω απλά να τελειώνω και να φύγω από εδώ πέρα.
Έλα. Πού είναι η σκάλα ρε, από εδώ είναι η σκάλα. Οκ. Τώρα αυτό το πάμε εκεί. Ωχ, έρχεται πάλι κάτω εδώ. Αυτό. Κάντε μια. Άντε μπράβο, άντε φύγε. Κουνέι σου. Check that tail of yours. Alright. Το πρέπει να πάω σε εκείνο εκεί πέρα. Τέλεια. Δεν βαριέσαι. Πάω. Πάω και ο Θεός βοηθός. Ωραία, δεν με είδε. Τέλεια. Εκεί. Ωραία, αυτό τώρα εκεί πέρα. Και... Please don't look back. Great. Βασικά, όχι, εντάξει, με βολεύει. Μπορώ να πάω μέχρι εκεί πέρα, να με δει. Ωραία. Και... Yes! Τα κατάφερα, τα κατάφερα! Δόξα τω Θεώ, εντάξει. Το κάναμε, παιδες, έλα τώρα εδώ, ρέξει, αν τολμάς να με φας. Δεν με προλαβαίνεις. Δεν με πρόλαβες. Ο χαμόν. Με είδε. Δεν χωράς. Πρέπει να χάσεις κιλά. Ωραία. 64-46. Μπρα. Πολύ δημιουργικός κωδικός. Bye, Rexy. Πάω να ξεφύγω. Ωραία, παιδιά. Βάζουμε τον κωδικό και μετά το μόνο που μας μένει είναι να πάμε να πάρουμε και το αυγό της Sapphire και είμαστε ελεύθεροι να φύγουμε. Ωραία. 64-46. Τέλεια. Πάμε να βρούμε τώρα και το αυγό. Πού είναι το αυγό? Α, νομίζω θυμήθηκα. Όχι, τώρα δεν μπορείτε να πείτε ότι δεν είχε δυσκολία. Έστω και μόνο με τον T-Rex. Γιατί δεν πήγαινε άλλο, δηλαδή αρκετό άγχος είχα μόνο εκεί πέρα με τον τυρανόσαυρο. Δεν ήθελα να έχω και τους βελοσιράπτορες στα πόδια μου να με κυνηγάνε. Anyway, πήραμε τώρα το αυγό, το οποίο έχει ένα πάρα πολύ περίεργο χρώμα, αλλά εντάξει δεν μου κάνει πολύ εντύπωση. Εδώ, βάλτε στην τρύπα. Δεν με νοιάζει να ακούστηκε λάθος αυτό, εγώ απλά σηκώνομαι και φεύγω. Yay! Τα καταφέραμε, μάγκες. Άλλο ένα gameplay στάθηκε με επιτυχία. Who's that guy? Excuse me. Το Jurassic Park θα ήταν αυτός. Ωραία, παιδιά, αυτό ήταν το Dino Terror 3. Ελπίζω να σας άρεσε και να το βρήκατε λίγο αστείο. Και θα τα πούμε πρώτο Θεός στο επόμενο βίντεο. Από μένα, bye!